Παιδιά, σταματήσαμε εδώ με τον πατέρα μου για να πιούμε λίγο δροσερό νερό από μια πηγή. Και έτσι πως κατέβαινα, βλέπω εδώ αυτό το ποτάμι. Και βλέπουμε μέσα ότι έχει ψάρια. Τι ψάρια? Πέστροφες. Και επειδή εγώ δεν έχω πιάσει ποτέ πέστροφα, είπα να πιάσω την πρώτη μου. Θα τα καταφέρω? Θα δούμε. Πάμε. Βγάζω το καλάμι και πάω για ψάρεμα. Γεια! Σήμερα θα πάω να πιάσω την πρώτη μου πέστροφα. Θα βάλω αυτό εδώ το ψαράκι. Για να δούμε αν θα πιάσω κάτι. Τίποτα. Σιγά σιγά, τι το πιάσες ρε φίλε, τι το πιάσες? Ωραία, η πρώτη πέστροφα! Ναι! Τι την κάνουμε? Να αφήνουμε, γιατί είναι μικρούλα. Είναι μικρούλα, Ναι. Μπράβο ρε μεγάλη. Ρίχνουμε. Για πέστροφα. Ναι, θα δοκιμάσω να πιάσω κι άλλη μια. Θα δοκιμάσω αυτό εδώ το ψαράκι. Σιλικόνη, στο σκουλικάκι μοιάζει, Ναι. Για να Θα δούμε. δούμε μπας και βγάλω τίποτα. Έλα ρε! Μιχάλη μου, σιγά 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 σιγά. Ωρε φίλε, ωρε φίλε. Λοιπόν, θα τη σηκώσεις προσεκτικά, το καλάμι προσοχή. Όχι, μην ακουμπήσεις εδώ. Ωρε φίλε. Άκου τι θα κάνουμε. Ναι. Θα την αμολύσω εγώ, εντάξει. Ναι, ναι. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Περίμενε, μην αγχώνεσαι. Ωραία, έπιασες και με τη σιλικόνη, Ναι, είμαι πολύ χαρούμενος. Πολύ χαρούμενος. Λοιπόν, Ναι. φέρε εδώ να την αμολύσω εγώ προσεκτικά. Έτσι. Πάει στα ξύλα. Ωραίο μαχητικό ψάρι. Πολύ μαχητικό ψάρι. Πήγε κάτω από το ξύλο πάλι. Να την να... Κράτα λίγο να δει. Έλα φρόνημα. Τώρα θα την απελευθερώσουμε. Δείξω λίγο από κοντά. Ποπ. Μονάμε λίγο. Γεια! Έφυγες. Έφυγε και αυτή. Είμαι πολύ χαρούμενος. Κι άλλη ρε! Κοίτα σάλτα, κοίτα σάλτα! Φοβερός μαχητής! Λοιπόν, περίμενε να την αφήσω εγώ. Ναι. Λοιπόν, κρατάς. Έρχομαι εγώ κοντά. Παιδιά, την πέστροφα πρέπει να την αφήνουμε γρήγορα μέσα γιατί ψοφάει εύκολα. Δεν αντέχει πολύ ώρα έξω από το νερό. Τέλεια. Και θα την αφήσουμε εμείς. Γιατί είναι μικρούλες αυτές. Εγώ θέλω μια πολύ μεγάλη. Όπως καταλαβαίνετε, εγώ κάνω το χαμαλίκι και ο γιος μου πιάνει πέστροφες. Ναι. Αλλά είναι οι πρώτες του και τον αφήνω. Παιδιά, είμαι πολύ χαρούμενος γιατί ήπιασα τις πρώτες μου πέστροφες. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Νομίζω ότι αγριέψανε. Εντάξει, δεν πειράζει, χαρούμενος είμαι και με αυτές τις τρεις.